δοκιμάσετε γευστικές δημιουργίες με τα Easy Bake. Έχουμε cake, έχουμε brownies, έχουμε muffin, φτιάχνουμε και pancake με την ποιότητα μήλου Αγίου Γεωργίου για τις μαμάδες που γιορτάζουν αύριο. Το brownies είναι εύκολο να το κάνετε. Χρησιμοποιείτε μόνο λάδι και αυγό, ίσα ίσα ένα ανακάτεμα και μετά ψήσιμο στο φούρνο. Το οποίο μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε μετά και με παγωτό το καλοκαίρι για σνακ. Pancake κάνετε στο σπίτι. Προσπαθούμε. Έχουμε τα Easy Bake να ξέρετε εδώ, τις οποίες χρησιμοποιείτε μόνο νερό, τίποτα άλλο. Σας κεράσουμε, θέλετε με σοκολάτα? Και αύριο γιορτάζει η μαμά, πρέπει να της πείτε και χρόνια πολλά. Έχουμε και κάρτα να πάρετε να της ευχηθείτε. Και να βγάλετε και φωτογραφίες στο βραβείο.